Γεια σας, μέσα από αυτό το βίντεο θα σας δείξουμε πώς μπορείτε να πάρετε πληροφοριακό υλικό για τις άλλες χώρες που ήδη λειτουργεί η NWA. Αυτή τη στιγμή η NWA έχει παρουσία σε πάνω από 20 χώρες, οπότε μπορεί κάποιοι από εμάς να βρουν κάποιους συνεργάτες που να είναι από κάποια άλλη χώρα που ήδη λειτουργεί η NWA και να θέλει να δει πληροφοριακό υλικό για τη συγκεκριμένη χώρα. Μέσα από την ιστοσελίδα της NWA έχουμε τη δυνατότητα να πάρουμε πληροφοριακό υλικό σε ηλεκτρονική μορφή, οπότε θα είναι πιο εύκολο για μας να δείξουμε στους υποψήφιους συνεργάτες κάποιες πληροφορίες για τη χώρα που ενδιαφέρονται και αυτοί με τη σειρά τους να χρησιμοποιήσουν αυτό το υλικό για να προσεγγίσουν και να φέρουν νέους συνεργάτες στο δίκτυό μας. Πηγαίνοντας στην επίσημη ιστοσελίδα της εταιρείας που είναι τα www.my-nwa.com, βλέπουμε αυτή την αρχική οθόνη. Υπάρχει ένα μενού που υπάρχουν οι χώρες που ήδη λειτουργεί η NWA. Από εδώ επιλέγουμε τη χώρα που θέλουμε να πάρουμε το ανάλογο πληροφοριακό υλικό. Για παράδειγμα, θα επιλέξω εδώ από το μενού την Ουκρανία. Έχουμε μεταβεί στα Ουκρανικά. Είναι η σελίδα της NWA που είναι για την Ουκρανία. Για να συνδεθούμε στο σύστημα όμως θα επιλέξουμε τη χώρα τη δικιά μας, εκεί που έχουμε βγάλει τον κωδικό μας, για παράδειγμα Ελλάδα ή Κύπρος. Θα βάλουμε τον κωδικό συνεργάτη που έχουμε, το προσωπικό μας password, PIN και θα συνδεθούμε στο σύστημα. Αυτή τη διαδικασία την ξέρετε, τη γνωστή, την κάνετε καθημερινά όλοι. Απλώς επιλέγουμε στην αρχή τη χώρα που θέλουμε να πάμε για να πάρουμε το ανάλογο ηλεκτρονικό υλικό. Ίσως να μην καταλαβαίνετε τις επιλογές εδώ στο μενού που υπάρχουν αριστερά, αλλά πατώντας πάνω στα κουμπιά θα βρείτε την περιοχή που είναι Downloads και υπάρχουν όλα τα αρχεία σε ψηφιακή μορφή που μπορείτε να τα κατεβάσετε στον υπολογιστή σας. Εδώ στην πρώτη επιλογή υπάρχει μια παρουσίαση της NWA σε PowerPoint. Είναι μια παρουσίαση που μιλάει για την εταιρεία, για το marketing plan. Είναι χρήσιμο αν έχετε συνεργάτες από Ουκρανία ή Ρωσία να κατεβάσετε αυτή την παρουσίαση. Η δεύτερη επιλογή, υπάρχουν ενημερωτικά βίντεο που δείχνουν για το Blue Box, για τα προϊόντα, για το marketing plan, και αυτά είναι πολύ χρήσιμα για εσάς και για τους συνεργάτες σας που θα θέλουν να τα χρησιμοποιήσουν να προσεγγίσουν κάποια άτομα από την Ουκρανία ή τη Ρωσία. Πιο κάτω υπάρχουν οι κατάλογοι σε ηλεκτρονική μορφή PDF, υπάρχουν για τα προϊόντα, υπάρχουν για το World Cup, υπάρχει πιστοποίηση στο Welcome Guide, υπάρχει αρκετό πληροφοριακό υλικό που μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε εσείς και οι συνεργάτες σας αν θέλουν να προσεγγίσουν την αγορά από Ρωσία και Ουκρανία. Και διάφορα, υπάρχει πιο κάτω ενημερωτικό υλικό για το κατάλογο Blue Natur, Blue Box, Natur Β και πολλά άλλα αρχεία που θα είναι χρήσιμα για σας και για τους συνεργάτες σας. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να πάμε σε οποιαδήποτε χώρα που ήδη λειτουργεί η NWA και να πάρουμε πληροφοριακό υλικό. Πάμε στο αρχικό μενού πάλι. Θα επιλέξω για παράδειγμα από το μενού τη Γαλλία. Επειδή τώρα ήδη έχουμε συνδεθεί στο σύστημα με τον κωδικό μας, δεν μας ζητάει πάλι να βάλουμε τον κωδικό. Πατάμε My NWA στο μενού και βλέπουμε τι προσφορές
υπάρχουν αυτή τη στιγμή στη Γαλλία. Κάθε χώρα έχει διαφορετικές προσφορές. Πατώντας αριστερά, μάλλον στο μενού, θα βρούμε την περιοχή που είναι τα downloads και μπορούμε και από εδώ να κατεβάσουμε τους καταλόγους στα γαλλικά, σε ηλεκτρονική μορφή και να ενημερώσουμε αν έχουμε κάποιους συνεργάτες που είναι από Γαλλία και θέλουν να πάρουν κάποια ενημέρωση για το πώς λειτουργεί και τι υπάρχει στη δικιά τους χώρα. Η διαδικασία, όπως είδατε, είναι απλή. Με αυτόν τον τρόπο, πηγαίνοντας στην αρχική οθόνη, επιλέγετε τη χώρα από το μενού που θέλετε να μεταβείτε και να πάρετε τις πληροφορίες. Ο τρόπος είναι απλός, μπορείτε να τον αξιοποιήσετε για να ενημερώσετε συνεργάτες που είναι από άλλες χώρες και θα ήθελαν να ξέρουν τι συμβαίνει ακριβώς και τι υπάρχει εκεί στη δικιά τους χώρα.